Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι. Όσοι έρχεστε από το προηγούμενο βιντεάκι γνωρίζετε ότι δεν σταμάτησα να κάνω πλάνα. Συνέχισα χωρίς να αλλάξω ρούχα παρά μόνο το σκηνικό. Εξακολουθείτε να ακούτε τον ήχο από το πλυντήριο προφανώς, διότι έχει μπει το δεύτερο πλυντήριο αυτή τη στιγμή. Μιας και θα μιλήσουμε κιόλας έτσι για ρούχα, να σας πω κάπου εδώ πριν μπω στο θέμα μας ότι έχω ξεκινήσει ήδη το φρεσκάρισμα στα ρούχα του μικρού, οπότε θα κάνω και το ξεκαθάρισμα και την οργάνωση στην ντουλάπα του. Εννοείται ότι θα βγάλω βιντεάκι και επίσης όσον αφορά τις δικές μας τις ντουλάπες, σας έχω ετοιμάσει ένα ξεκάθαρα θεωρητικό βίντεο με τα κολπάκια που εφαρμόζω για το πιο εύκολο, γρήγορο και αποτελεσματικό ξεκαθάρισμα. Σέιν λοιπόν στην Ελλάδα, Σέιν και στην Πάτρα. Σέιν ή Σιν. Εγώ το λέω Σέιν, διορθώστε με αν κάνω λάθος. Αποφάσισα λοιπόν και εγώ να επισκεφθώ το περιβόητο κατάστημα. Είχε κιόλας απ' έξω έτσι τη δελεαστική επιγραφή 3, 4, 5 ευρώ τελικές τιμές. Οπότε λέω γιατί όχι, πάμε να δούμε τι γίνεται. Να σημειώσω κάπου εδώ ότι έχω ψωνίσει από το site, οπότε έτσι είχα μια ιδέα λίγο τι παίζει. Λοιπόν, έχουν ακουστεί πάρα πολλά διακόψεις διήσταντες σχετικά με το αν είναι η ίδια αλυσίδα ή αν είναι franchise κτλ. Βέβαια αυτό είναι κάτι που εμένα δεν με αφορά προσωπικά. Παρά τα αυτά, από όσο θυμάμαι, πριν ανοίξουν εδώ τα Shein, σε διάφορα άρθρα που κυκλοφορούσαν στο διαδίκτυο, υποστήριζαν ότι πρόκειται για τον γνωστό κολοσσό της μόδας. Κάποιοι βέβαια λένε τα αντίθετα. Τέλος πάντων, το επισκέφθηκα λοιπόν εχθές. Θα ξεκινήσω πρώτα να σας μιλήσω έτσι λίγο για το πώς είναι διαμορφωμένο στο εσωτερικό του το κατάστημα. Πρόκειται για ένα μαγαζί σχετικά μικρό για το όνομά του. Αποτελείται από το ισόγειο και από έναν ακόμα όροφο, στο επάνω μέρος δηλαδή. Έχει μόνο γυναικεία ρούχα και νομίζω μόνο ρούχα. Δεν είδα κάπου αξεσουάρ. Λοιπόν, το μαγαζί στο εσωτερικό του έχει περιμετρικά στους τοίχους κρεμάστρες όπου είναι τοποθετημένα όλα τα ρούχα. Εκεί χρειάζεται να έχεις αρκετή υπομονή και ελεύθερα χέρια για να μπορέσεις να ψάξεις. Και μέσα στο κατάστημα, στο κέντρο δηλαδή, έχει κάποια τραπεζάκια που έχουν πάλι τοποθετημένα κάποια ρούχα, ωραία διπλωμένα. Νομίζω κατά κύριο λόγο είδα τζιν παντελόνια, τζιν σορτσάκια, κολάν. Στο ισόγειο είναι οι νέες παραλαβές. Δηλαδή πάμε σε φθινοπορεινό χειμωνιάτικο ντύσιμο. Και στον επάνω όροφο είναι τα καλοκαιρινά, τα οποία ήταν από 3 μέχρι 5 ευρώ το τεμάχιο, ανάλογα με το τι θα αγόρασες. Δεν έκανα πολλές αγορές, βλέπετε εδώ δίπλα, έχω αγοράσει μόνο 2 τεμάχια, διότι δεν έβρισκα νούμερα σε αυτά που μου άρεσαν και κάποια άλλα ήταν τελείως εκτός του γούστου μου. Όχι μόνο από άποψη μοτίβου, πατρών κτλ. Και από άποψη υφάσματος, αλλά θα τα πάρουμε όλα με τη σειρά. Δεν μπόρεσα να βγάλω πλάνα, γιατί υπήρχαν παντού επιγραφές που έλεγε ότι απαγορεύεται η βιντεοσκόπηση και να σας πω κιόλας την αλήθεια μου, δεν το επιδίωκα κιόλας, γιατί όπως σας ανέφερα έπρεπε να έχεις ελεύθερα χεράκια για να μπορείς να ψάξεις τα κομμάτια που ήταν κρεμασμένα. Ήταν λίγο κάπως στριμωγμένα θα έλεγα. Τα περισσότερα ρούχα, σχεδόν όλα, ήταν χωρισμένα αναχρώμα. Δηλαδή, σε όλες τις αποχρώσεις του πράσινου θα πήγαινες και θα έψαχνες από t-shirt, μπλουζάκι μέχρι και μάξι φόρεμα. Δεν ήταν χωρισμένα ανακατηγορία. Όλες οι μπλούζες εδώ, όλα τα φορέματα εδώ. Στα πιο πολλά έπρεπε να ψάξεις αναχρώμα. Οι νέες παραλαβές είναι ποιοτικώς πολύ καλές. Μιλάμε για πλεκτά, βρείτε και αρκετά δερματίνη, να ακριβολογούμε. Τα αθλητικά κολάν, τα οποία να σας πω την αλήθεια μου δεν τα κοίταξα. Απλά είδα ότι υπάρχουν, όπως και αρκετές φόρμες χειμερινές,
τον επάνω όροφο που ήταν τα καλοκαιρινά ρούχα δεν ήταν τόσο καλά τα υφάσματα, τουλάχιστον για τα δικά μου δεδομένα. Σίγουρα με λίγη προσπάθεια, με λίγο παραπάνω ψάξιμο και με υπομονή έβρισκες και κάποια μαργαριτάρια. Εγώ δεν μπήκα σε αυτή τη διαδικασία, αφενός γιατί δεν ήθελα να κοιτάξω αρκετά καλοκαιρινά ρούχα, πόσο ακόμα θα φορεθούν, και αφετέρου διότι δεν με τράβαγε κιόλας. Παρ' όλα αυτά υπήρχαν αρκετές ωραίες επιλογές για κάποιον που είναι του ανάλογου στυλ. Εκείνο που αξίζει να αναφέρω, δεν υπάρχει κάποια άσχημη μυρωδιά στα προϊόντα. Κανένα μα κανένα ρούχο δεν είχε αυτή την δυσάρεστη οσμή. Τώρα, οι τιμές. Στα καλοκαιρινά, είπαμε από 3 μέχρι 5 ευρώ, λόγω τέλος εποχής, το καταλαβαίνουμε, οκ. Όσον αφορά τις νέες παραλαβές, εκεί οι τιμούλες ήταν λίγο πιο πάνω, όχι ακριβές, δεν θα το έλεγα ακριβό, έβρισκες ρούχα και με 10 ευρώ στις νέες παραλαβές, έβρισκες ρούχα και με 20 ευρώ. Βέβαια σας είπα, ήταν καλύτερη ποιότητα, οπότε ναι. Να σας δείξω λοιπόν τι βρήκα και αγόρασα. Όχι ότι δεν μου άρεσαν και άλλα πραγματάκια από τις νέες παραλαβές, μου άρεσαν πάρα πολύ, ειδικά κάτι καπαρδίνες, είχαν έτσι αυτό το λεπτό το ύφασμα, το καλό όμως ύφασμα, όχι το νάιλον, σε αντίθεση με τα καλοκαιρινά που τα περισσότερα ρε παιδιά έμοιαζαν με νάιλον, δηλαδή εγώ δεν μπορώ να το φορέσω αυτό το πράγμα, συγγνώμη κιόλας, το ξέρω ότι οι εποχές είναι δύσκολες, όμως εγώ είμαι υπέρ της ποιότητας και όχι της ποσότητας. Προτιμώ να πάρω ένα ρούχο και να είναι καλό, από το να έχω 50 και να είναι... Τέλος πάντων, δεν θα το συνεχίσω. Λοιπόν, αγόρασα αυτήν εδώ την ολόσωμη φόρμα. Ήταν από τα καλοκαιρινά. Στα 5 ευρώ. Τελική τιμή στα 5 ευρώ, η κανονική του ήταν στα 18 ευρώ. Είναι όμως ένα κομμάτι το οποίο έχει πολύ ωραίο ύφασμα. Δεν είναι αυτός ο πολυεστέρας, ο κακός πολυεστέρας, αυτό το νάιλον που νομίζεις ότι αν περάσεις δίπλα από αναμένο τσιγάρο θα πάρεις φωτιά. Όχι, αυτό το υφασματάκι μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν ξέρω τι ακριβώς είναι. Τα περισσότερα ρούχα πάνε με νούμερο, υπάρχουν και τα one size, αλλά τα περισσότερα είναι με νουμεράκια και εκεί εγώ δυσκολεύτηκα γιατί και δεν αγόρασα αρκετά πράγματα. Αυτό είναι σε small, είναι ολόσωμη φόρμα, κάνει μπροστά εδώ αυτό το κρουαζέ νομίζω λέγεται, με μανικάκι απλό. Μου άρεσε πάρα πολύ και το μοτίβο, αυτές οι κάθετες γραμμές που πάντα δίνουν ύψος. Το επόμενο κομμάτι και τελευταίο που αγόρασα είναι από τις νέες παραλαβές, είναι στα χειμωνιάτικα δηλαδή, είναι πλεκτό, πάλι με νούμερο, εκεί είναι η παγίδα βρεγαμότο, ότι δεν μπορούσα να βρω νουμεράκια, ενώ στα χειμωνιάτικα θα βρείτε πάρα πολύ όμορφα κομμάτια, δηλαδή έχει αρκετά ενδιαφέροντα κομμάτια, απλά βιαστείτε λίγο αν θέλετε, γιατί υπάρχει αυτό το πρόβλημα με τα νουμεράκια. Λοιπόν, η επόμενη αγορά μου είναι αυτό εδώ, το Maxi φόρεμα, πλεκτό, είναι όλο πλεκτό παιδιά, δηλαδή από μέσα δεν έχει αυτή την άσχημη επένδυση. Είναι όλο πλεκτό και τέλειο και το χρώμα του μου άρεσε πάρα πολύ και όπως βλέπετε κάνει και αυτό εδώ το κοψιματάκι στη μία πλευρά, αφήνει δηλαδή ακάλυπτο το πόδι. Μου άρεσε πάρα πολύ γιατί θέλω να το συνδυάσω με μπότα το χειμώνα. Είναι ζιβάγκο. Αυτό εδώ ήταν στα 12 ευρώ η τιμούλα του, τα καρτελάκια επάνω. Γράφουν όλα sale. Και εδώ και εδώ. Αυτές ήταν οι αγορές μου. Δεν έχω κάτι άλλο να προσθέσω πάνω στο κομμάτι αυτό. Περίμενα περισσότερα. Περίμενα πιο πολλά πράγματα για ένα κολοσσό, όπως είπα και στην αρχή, που έχει γίνει τόσο πολύ φασαρία γύρω από το όνομά του. Ενδεχομένως να μην έχουμε αυτή την δυνατότητα εδώ στην Πάτρα, λόγω του ότι το κατάστημα, όπως σας είπα, δεν είναι μεγάλο.
ώστε να έχουν άνεση στην τοποθέτηση των προϊόντων τους. Θα βρείτε ωραία κομμάτια, θα βρείτε καλές τιμές, τουλάχιστον σίγουρα θα βρείτε καλύτερες τιμές από ό,τι θα βρείτε σε κάποια άλλα καταστήματα. Αξίζει να ρίξετε μια ματιά, δεν το συζητώ, τουλάχιστον είτε είναι είτε δεν είναι το γνωστό saying σε όλους μας, αξίζει τουλάχιστον να μπείτε μέσα και να δείτε από κοντά αυτά που θέλετε να αγοράσετε. Τουλάχιστον δίνετε σε όλους μας τη δυνατότητα να έχουμε μια επαφή με το προϊόν. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και τα σακουλάκια, όπως βλέπετε, είναι τα γνωστά σε όλους σακουλάκια που τοποθετούν τα προϊόντα όταν τα παραγγέλναμε από το site. Βέβαια, επειδή είχα μαζί μου σακούλα και δεν ήθελα να πάρω άλλη μία, δεν ξέρω τι σακούλες χρησιμοποιούν. Δεν πήρα σακούλα, παρά μόνο αυτό το σακουλάκι στο οποίο μου τοποθέτησε η πωλήτρια τα προϊόντα μέσα. Σε ερώτησή μου βέβαια αν πρόκειται για το ίδιο κατάστημα, μου απάντησε πως ναι, είναι ακριβώς το ίδιο κατάστημα. Τώρα δεν ξέρω τι παίζει, όπως σας είπα και στην αρχή, είναι κάτι που δεν αφορά εμένα προσωπικά. Απλά επειδή πολλοί και πολλές αναρωτιούνται τι ακριβώς γίνεται, είπα να μοιραστώ και αυτή την πληροφορία μαζί σας. Εννοείται ότι θα το επισκεφτώ ξανά. Σε πρώτη φάση ήθελα απλά να σας μεταφέρω τις εντυπώσεις μου γύρω από τα προϊόντα τους. Αυτό δεν σημαίνει πάντα ότι προσπαθώ να σας αποθαρρύνω από κάτι, αλλά ούτε και το ότι προμοτάρω κάτι. Δεν είναι καμία ενέργεια χορηγίας στο βιντεάκι μου. Αγορές είναι, σας είπα και πόσο τα πλήρωσα. Ελπίζω να σας βοήθησα λίγο, να σας έλυσα τις απορίες που ενδεχομένως να είχατε. Θα κλείσω το βιντεάκι εδώ, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Και θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι μας. Μέχρι τότε να είστε καλά και να περνάτε όμορφα. Γεια σας!